Σεργιό, εδώ είσαι, Έλα, πήγε να περάσουμε. Έλα, καλά είμαι εγώ, πού είσαστε? Λίγο έλεος μιλάμε, αν είναι δυνατόν. Σε ποια είναι η ζωή σου? Πού είσαστε? Ωραία, πάμε προς τα πίσω να Πρωίκα χτυπάνε το λαό, απαντήσει θα πάρουν αγώνα μαζικό. Μίλαγε στους ματατζίδες τώρα, τους μίλαγε και του ρίξαν στα πόδια το χημικό. Μπροστά, δίπλα μας ήταν. Σε ποιον στο Μίκη να ρίξεις χημικό? Να καούν οι πούστιδες, αλλά θα το φροντίσουμε εμείς. Μόνοι τους δεν καίγονται. Εμείς ο μορφή του αγώνα πρέπει να είναι άλλοι πλέον. Τέρμα τα αστεία. Καλά ρε, πού βρίσκονται οι μάσκες. άμα θα γυρίσουν. Όποιος έχει μάσκες να τις φέρει.